Πείτε μας λίγο για τη δημιουργία της δυτικής μπάντας. Τώρα το 1978 κύλησε έτσι, με επεισοδιακές βραδιές και διάφορα τέτοια, αλλά σκόρπια πράγματα. Ο καθένας έκανε γύρω-γύρω τα δικά του, συναντιόμασταν, μπαινοβγαίναμε από τα παράθυρα, αλλά το φθινόπωρο προς χειμώνα του 78, πάω μια μέρα, το σπίτι αυτό, επειδή ο Νικόλας ήταν μεγάλη ψυχή, μάζευε όλο τον κόσμο εκεί μέσα. Κοιμόντουσαν οι πάντες. Δύο λεπτά να έρθω. Όποιος ήθελε, έμπαινε εκεί και κοιμόταν. Πρεζάκι ήταν οποιοσδήποτε. Και είχε μαζέψει άπειρους, οι οποίοι φυσικά τον εκμεταλλευόντουσαν. Γιατί και εμένα, που μένα εκεί παραδίπλα είχα μια ταράτσα, πήγαινα στην ταράτσα να πάω σπίτι μου, να περάσω την ταράτσα να πάω σπίτι μου και βλέπα κόσμο και κοιμόταν στην ταράτσα πέρσι. Ξέραν ότι μένω εκεί και πήγαιναν και κοιμόταν στην ταράτσα. Όσο προς το τέλος, ρουφήξανε τελείως την ενέργειά του και τον αρρωστήσανε τον άνθρωπο. Και τους πέταξε όλους έξω. Ένα βράδυ. Γιατί όξο. Πρωτοχρονιά. Δεν ήταν πρωτοχρονιά. Είναι αρκετά πριν από τα Χριστούγεννα. Πρέπει να ήταν ή Οκτώβρης ή Νοέμβρης. Οπότε πάω και τον βρίσκω σε χάλια κατάσταση. Και του λέω τι έχεις Νικόλα. Είμαι άρρωστος. Μπορεί να έχει την πυρετό, που έχει αρρωστήσει. Δεν με στεναχωριέσαι, θα κάνουμε κάτι. Και άρχισα να σκουπίσω εκεί πέρα γύρω-γύρω τον χώρο, να τον καθαρίσω, γιατί την είχαν αφήσει σε άθλια κατάσταση τα φρικιά. Και συνήλθε. Οπότε εκείνες τις μέρες ήταν οι σχέσεις μας αρκετά ζεστές, μπήκε καινούριος κόσμος, καινούργια παιδιά, πιο δημιουργικά, ήρθαν κάτι μουσική, οι οποίοι ένας έπαιζε, ο Παναγιώτης έπαιζε σόλο, ο Κωστής έπαιζε μπάσο και ήταν και ένας ντραμίστας, ο Θανασάκης, ο Μπέλος, που ήταν ο αδερφός του, ήταν ηθοποιός. Οπότε λέμε φτιάχνουμε μια μπάντα. Πώς να την ονομάσουμε. Εγώ είχα στο μυαλό μου ένα τραγουδάκι πριν από μια δεκαετία που μου άρεσε. Μια επιτυχία που λεγόταν Washington Square. Και κάποια στιγμή του λέω να δεις να το βγάλουμε πάντα της πλατείας Εξαρχείου στα αγγλικά. Πώς λέγεται αυτό, γιατί ο Νικόλας δεν ξέρει αγγλικά. Εξάρχεια Square Band. Δηλαδή όπως λέμε Washington Square, το κάναμε Εξάρχεια Square Band. Κατ' εμέ η Εξάρχεια Square Band ήταν όλη η περίοδο της συνεργασίας με τον Νικόλα. Τυπικός σχηματίζαμε την μπάντα αυτή, αλλά ουσιαστικός ήμασταν η ίδια μπάντα από την αρχή που συναντηθήκαμε μέχρι την στιγμή που χωρίσαμε, το 83. Απλά τυπικός δεν λεγόμασταν Εξάρχεια Square Band. Μόλις λοιπόν δώσαμε αυτό το όνομα, άρχισε να γίνεται γύρω μας μια δίνη έτσι ενέργειας. Και λέμε ας κάνουμε την πρώτη μας συναυλία. Ποια συναυλία? Που εκεί πέρα σε αυτό το χώρο κάτι ψευτοπροβίτσες κάναμε. Ο δραμίστας δεν μπορούσε να ετοιμαστεί. Κάναμε εκεί μέσα στην υπόγα, μόνο με την κιθάρα και τον μπάσο δουλέψαμε λιγάκι. Και μάλιστα εκεί ήταν εποχή ο Νικόλας ενθουσιασμένος με την καινούργια έτσι παρέα που ήταν δημιουργική και όχι ενεργοφίλτρες όπως ήταν τα φρικιά, ας πούμε, έρχονταν μόνο για να φάνε να κοιμηθούν. Έγραψε ένα τραγουδάκι. Μας είχε φέρει ένας φίλος με κασέτα, το Φιρελής που το τότε, και που έλεγε
Εμπνευσμένος λοιπόν ο Νικόλας από αυτό το πράγμα, γράφει το «Ξεκουληθήκα του στοιχείου σου ρούμ». Για να ακουστούμε. Το όλο υπόγειο είχε και μια έτσι... αυτό το τραγουδάκι έβγαζε, ακριβώς δεν το είχε το ημιτόνιο, αυτό έβγαζε ένα ημιτόνιο, το οποίο στη ροκ και στη blues το ονομάζουμε τέταρτη αυξημένη, πέμπτη ελαττωμένη. Αυτό το ημιτόνιο με εμπνέει εμένα με τη σειρά μου και αλλάζω τη μουσική σε ένα τραγούδι που είχα με ωραίο στίχο, αλλά χαζή μουσική, τη φυλακή. Και την αλλάζω και βάζω τη μουσική που έχει τώρα αυτό το κομμάτι. Το οποίο, ας πούμε, είχε αυτό το ημιτόνιο μέσα. Έτσι λοιπόν ο Μπετόβεν, το υπόγειο, ο Νικόλας, η φυλακή και όλα αυτά μαζεύονται και δίνουμε την πρώτη μας συναυλία στο Αλάμπρα. Όπου δεν ξέρω, τα ηχητικά πρέπει να είχε φέρει ο Τζόνις ο Βαγούρας, ο οποίος μου φαίνεται ότι καθόταν και στην είσοδο και προσπαθούσε να κόψει εισιτήρια. Αλλά ήταν τέτοιος χαμός εκεί, δηλαδή όλοι αυτοί οι εξαρχιώτες ήταν τόσο τζαμπατζίδες που δεν ήθελε κανένας να πληρώσει ένα τάλιρο. Γιατί τόσο ήταν εισιτήριο, 5 δραχμές. Πώς λέμε σήμερα, 5 ευρώ. Όπου μπήκε μέσα, τον θυμάμαι έτσι ακόμα από τότε, δηλαδή με την καράφλα του να είναι κατακόκκινη από την αγανάκτηση της και το θυμό και να ουρλιάζει, ας πούμε, που μπήκε μέσα. Την πρώτη βραδιά περάσαμε υπέροχα, δεν παίξαμε απολύτως τίποτα. Δηλαδή ανεβήκαμε πάνω και παίζαμε μια ασύλληπτη βαφούρα, γιατί ούτως ή άλλως από οργανοπαικτικής πλευράς δεν υπήρχε περίπτωση, δηλαδή δεν υπήρχε καμία ελπίδα να παίξουμε κάτι καλύτερο, ας πούμε. Ήμασταν συνθέτες, δεν ήμασταν οργανοπαίκτες. Σαν οργανοπαίκτες υπήρξαμε ατζαμίδες. Τη δεύτερη βραδιά πετάει κάποιος ένα αυγό. Από πού το αυγό? Πάλι από την Ιουλία, η οποία τώρα είχε περάσει σε μια άλλη ομάδα όπου ήταν εναντίον του Νικόλα και πετάνε το αυγό. Οπότε σταματάει η συναυλία και αρχίζει το καρεκλοπόλεμος. Καρέκλες λες και ήμασταν στο Bar Far West. Αυτή η συναυλία τελείωσε έτσι, μέσα σε κλωτσές, μπουνιές και φωνές. Γενικά μεταξύ σας τσακωνόσασταν? Ναι, τσακωνόμαστε. Συνήθως για ποιο λόγο? Για χαζομάρες. Δεν υπήρχαν σοβαροί λόγοι να τσακωνόμαστε, γιατί αν υπήρχαν σοβαροί λόγοι δεν θα ήμασταν και μαζί. Γιατί αρκετοί έχουν πει ότι ήταν δύσκολος χαρακτήρας ο Άση. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, αλλά ο κοινός σκοπός μας έκανε και μετά από κάτι καυγά μαλακώναμε και δεν ξαναβρίσκαμε. Εκείνος ποιο στόχο είχε, τι ήθελε να πετύχει γενικότερα? Είχε μια φανταστική επανάσταση στο μυαλό του, μια ιδανική επανάσταση, η οποία δεν έγινε. Το κατάλαβε από τα πρώτα χρόνια, γι' αυτό και έβγαλε εκείνο το τραγουδάκι που έλεγε «Η επανάσταση αποδείχθηκε ένα όνειρο». Αλλά εξηγεί μέσα για ποιο λόγο. Εξηγεί ότι την επανάσταση την προδώσανε οι άνθρωποι, όπως γίνεται σε κάθε επανάσταση. Και στη Ρώση, από το ξέρουμε, μπορεί οι αρχές να ήταν σωστές, αλλά οι άνθρωποι που πήγαν να τις εφαρμόσουν λάθος. Έτσι και σε αυτή την περίπτωση. Ο Νικόλας όμως το ξεκαθαρίζει αυτό. Γιατί κάποιος γυρίζει και λέει, αφού λέει ο Νικόλας ότι η επανάσταση ήταν ένα όνειρο, τότε γιατί ζούμε? Λέω, μα δεν τα βάζει με την επανάσταση, τα βάζει με τους ανθρώπους που ήταν ανίκανοι να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων.